Κοντά μας είναι ο Θάνος Ασκητής, νευρολόγος, ψυχίατρος. Είναι ο πρόεδρος του Ινστιτούτου Ψυχικής και Σεξουαλικής Υγείας, αντιπεριφερειάρχης υγείας της Περιφέρειας Αττικής. Κύριε Ασκητή, τι να πω τώρα, καλημέρα, αλλά... Καλημέρα κύριε Σιαφάκα. Να πω ότι σοκαρίστηκα, να πω ότι έχασα τη φωνή μου. Οι γιατροί λένε δεν έχουμε ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Οι ίδιοι οι αστυνομικοί, βλέποντας αυτό το βιντεάκι, λύγησαν. Εντάξει, αναμφίβολα είναι ακραίες αυτές οι εικόνες και πολύ σκληρές για μια κοινωνία που σκέφτεται στοιχειωδώς ασφαλώς, και το λέω έτσι, και δεν αντιλαμβάνεται ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ούτε συναισθήματα έχουν, ούτε ενσυναίσθηση, και όταν γίνονται γονείς, γιατί δεν νομίζω ότι ήταν μια σχέση μητέρας με κάποιον ερωτικό σύντροφο, αν κατάλαβα καλά το ιστορικό, δεν ήταν και δύο βιολογικοί γονείς. Αλλά στην πραγματικότητα... Η μητέρα, μια κοπέλα 26 ετών, νέα κοπέλα, συζούσε με τον σύντροφό της, 44 ετών. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι αυτό το παιδί εισέπραξε όλη την παθολογία που είχαν αυτοί οι δύο άνθρωποι, το θυμό, τη βία, την αγριότητα, αλλά εμάς πρέπει να μας προβληματίσει, γιατί ξέρετε η μεγάλη ανάγκη των ανθρώπων σε μια κοινωνία δεν είναι να ακούν το κακό, να τρομάζουν με αυτό ή να γίνονται δικαστές, και οι ίδιοι φρικαλαίοι από την Πομπέη τράγη μιας εικόνας που κρύβει την ομερτά, γιατί είπατε πριν σωστά, κανείς δεν άκουσε τίποτε δίπλα. Ξέρετε, δεν έχουμε μάθει να επικοινωνούμε με τους δίπλα, δεν έχουμε εκπαιδευτεί για να αντιλαμβανόμαστε το πρόβλημα και να τρέχουμε σε μια υπηρεσία του Δήμου, σε ένα αστυνομικό τμήμα και να μιλάμε. Αυτό είναι ή υπάρχει και ο φόβος ότι πού να μπλέκω τώρα? Ναι, ασφαλώς. Αυτό και λέμε. να τρέχω και να γίνομαι μάρτυρας και να υπογράφω και να μπω σε μια διαδικασία κινδύνου ενδεχομένως. Άρα η πραγματικότητα είναι ότι δεν είμαστε τόσο υπεύθυνοι εμείς ως πολίτες να συνδράμουμε με το οποιοδήποτε πρόβλημα δίπλα μας υπάρχει την απάντηση της πρόληψης. Γιατί σε αυτή την κοινωνία έχουμε μείνει, κύριε Σιαφάκα, πολύ πίσω στο πώς εκπαιδευόμαστε για την πρόληψη. Και η μεγάλη αλήθεια της ζωής δεν είναι να λύνεις ένα πρόβλημα, είναι να μην φτάνεις στο πρόβλημα. Να μπορεί να το προλαβαίνεις ενδογενέστατο και ασφαλώς να του δίνεις τη δυνατότητα να ανταποκριθείς και κοινωνικά, πολιτισμικά και στα πλαίσια των υποστηρικτικών δομών που οι Δήμοι έχουν, και σας το λέω και από την ιδιότητα του Αντιπεριφερειάρχη Υγείας που γυρίζω τους Δήμους της Αττικής και βλέπω ότι υπάρχουν δομές που μπορούν να οργανωθούν καλύτερα, να εξυπηρετήσουν τους πολίτες, αλλά δεν έχουμε εκπαιδευτική σύνδεση. Δεν ξέρουμε τα σπίτια των πολιτών αυτών. Δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε με ανθρώπους οι οποίοι μες στο σπίτι τους έχουν πάρα πολλά προβλήματα ή παθολογία, γιατί εδώ μιλάμε για μια ναρκισσιστική πιθανά διαταραχή, άνθρωποι χωρίς συναίσθημα, ή ακόμη δεν μπορούμε να προλάβουμε την οποιαδήποτε αίσθηση βοήθειας που ένας άνθρωπος χρειάζεται στο σπίτι του ζώντας μόνος ή με προβλήματα με το παιδί του και τη γυναίκα του και την οικογένειά του. Αυτά πρέπει να τα δούμε. Και νομίζω πως είμαστε σε μια εποχή μπροστά που οι προκλήσεις και οι προσκλήσεις είναι πολύ ανοιχτές πλέον στο αν είμαστε βουβοί ή σιωπηλοί και να μην βλέπουμε ότι στο σπίτι δίπλα μας υπάρχει φωνή, υπάρχει κραυγή και εμείς λέμε δεν θέλουμε να εμπλακούμε, γιατί όπως σωστά είπατε και ο νόμος είναι δύσκολος και οι απαιτήσεις είναι πολλές και ο φόβος να εμπλακείς εσύ μετά σε μια συνέπεια αυτών που θα δηλώσεις. Άρα όλα αυτά δυστυχώς μας κάνουν φοβερά δυσκίνητους. Πρέπει να κάνουμε πιο υπεύθυνη την κοινωνία μας. Και πρέπει να εκπαιδευτούμε μεταξύ μας. Θέλω να προσθέσω την παράμετρο της υπογεννητικότητας. Κάθε γυναίκα γεννάει κατά μέσο όρο 1,3 παιδιά. Τη στιγμή που υπάρχει τεράστιο πρόβλημα και τεράστια αγωνία από ζευγάρια που θέλουν να αποκτήσουν ένα παιδί, είναι τραγικό, είναι μια τραγωδία να βλέπουμε να συμβαίνουν αυτά που συνέβησαν στην Κρήτη. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσε αυτό να το δει κανείς συνδυαστικά. Το παιδί, χωρίς να ξέρω την ιστορία και δεν έχω δικαίωμα γιατί είμαι γιατρός να εκφραστώ, αλλά ένα παιδί που γεννιέται και βασανίζεται τόσο άγρια, αλήθεια ήταν μια επιθυμητή εγκυμοσύνη? Ήταν δύο άνθρωποι όριμοι να μεγαλώσουν ένα παιδί? Ποιος μπορεί να το πει? Αυτή η γυναίκα που χώρισε με τον πατέρα, ο βιολογικός πατέρας, υπάρχει? Δηλαδή βάζει κανείς πολλά ερωτήματα που είναι κοινά ερωτήματα του μυαλού μας, αλλά δεν έχουμε απαντήσεις. Αυτό είπατε για την υπογεννητικότητα. Η υπογεννητικότητα δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Και θα σας πω κάτι που το πιστεύω πάρα πολύ και ως γιατρός, 42 χρόνια στην εμπειρία μου και ως άνθρωπος. Το να γεννήσεις ένα παιδί είναι μια ανάγκη σου. Δεν επιβάλλεται η γονιμότητα σήμερα στην ανθρώπινη κοινωνία, η οποία είναι περισσότερο εγωπαθητική, εγωιστική και ναρκισσιστική. Δηλαδή ο άνθρωπος σήμερα μεγαλώνει όχι με την ανάγκη να αναπαραχθεί,
όπως είναι στο φυσικό βασίλειο των ζώων, αλλά στην πραγματικότητα να απολαύσει τη ζωή του. Γιατί αυτό είναι το μεγάλο κεφάλαιο της καταναλωτικής κοινωνίας, του τρόπου που μεγαλώσαμε, που αναπτυχθήκαμε μετά το 50, μετά τον πόλεμο. Όλες οι κοινωνίες, οι δυτικού τύπου κοινωνίες, ανέπτυξαν προσωπικές ελευθερίες, πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής, άρα μείωσαν τις ανάγκες του δεσμού. Σας παρακαλώ, αυτή τη λέξη κρατήστε την. Είμαστε σήμερα σε μια κοινωνία κρίσης που δεν αγαπάμε το δεσμό, δεν θέλουμε να δεσμευτούμε, να αναλάβουμε συνθήκες υποχρεώσεων, συνέχεια της ζωής. Γιατί αν πραγματικά σαν άνθρωποι σκεφτούμε ποιο είναι το νόημα της ζωής μας, να βγάλουμε λεφτά, να γίνουμε πλούσιοι, να γίνουμε επώνυμοι, να πετύχουμε, να αναπτυχθούμε, αυτό είναι μία πλευρά του εαυτού μας. Η άλλη πλευρά είναι να αναπαραχθούμε, τα γονίδια μας να μην μεταβαστούν. Αυτό που βεντάει στο εγωιστικό γονίδιο, αυτό δεν το ζούμε πλέον σήμερα. Γιατί και η ψηφιακή τεχνολογία και ο τρόπος της ζωής και η προσωπική πολυτέλεια της ύπαρξής μας δεν μας επιτρέπει, συν τα τοξικά μηνύματα, όταν λέω τοξικά, ενώ τα ερεθίσματα που δέχεται ο εγκέφαλος από την εφηβεία και μετά, δεν αναπτύσσει τη λειτουργική σχέση της σύνδεσης. Δεν θέλει να συνδεθεί. Θέλει να απολαύσει την ειδονή, ατομικά, εγωπαθητικά. Συμφωνώ. Κατά το ήμιση συμφωνώ. Να σας πω γιατί. Γιατί υπάρχουν ζευγάρια, λίγα, που προσπαθούν μέσω εξωσωματικής. Ναι, πολλές αυτά φορές. είναι τα λεγόμενα Υπάρχουν ζευγάρια που προσπαθούν μέσω παρένθετης να αποκτήσουν ένα παιδί και δεν μπορούν να τα καταφέρουν. Αυτό, κύριε Σιαφάκα, είναι πρόβλημα δύο ανθρώπων που συνειδητά θέλουν να κάνουν παιδί και δεν μπορούν να κάνουν παιδί. Ναι. Αλλά θα σας πω υπάρχει και γι' αυτό. Αυτό το κομμάτι. Δηλαδή. Ξέρετε ότι έχει αυξηθεί πάρα πολύ αυτό το κομμάτι που λέτε της υπογονιμότητας, γιατί ο σημερινός τρόπος ζωής μας είναι πάρα πολύ δηλητηριασμένος χημικά από πλαστικά και ιστρογόνα, και σήμερα βλέπουμε να αυξάνεται σημαντικά το πρόβλημα αναπαραγωγής στον αρσενικό χώρο, δηλαδή σε εμάς τους άνδρες. Οι όρχες σιγά σιγά γίνονται υποπλαστικοί. Η τεστοστερόνη πέφτει σημαντικά, γιατί ο τρόπος της συνθήκης της ζωής, από το κάπνισμα, τοξικές ουσίες, οι έφηβοι παίρνουν τοξικές ουσίες, το αλκοόλ, το οποίο είναι πάρα πολύ άφθονο. Η πλαστική επιβίωση, ακόμα και ένας πλαστικός καφές, το πλαστικό κυπελάκι που έπρεπε να έχει απαγορευτεί εδώ και πολλά χρόνια και δίνει ιστραδιόλη, ιστρογόνα στον άντρα που πίνει και στον νεαρό που πίνει την ιστραδιόλη, και άρα οι όρχες του γίνονται περισσότερο ατροφικοί. Αντιλαμβάνεστε ότι η υπογονιμότητα έχει παράγοντες οι οποίες συνθήκες δημιουργούν αυτή την αύξηση της μη αναπαραγωγής και στη γυναίκα και στον άντρα. Αλλά έχουμε στον ανδρικό πληθυσμό τα τελευταία 30 χρόνια πολύ μεγαλύτερη αύξηση. Παλιά λέγαμε η γυναίκα είναι στήρα. Ναι. Τώρα είναι στήρος και ο άνδρας. Και το κοινωνικό στίγμα το θυμάμαι και αυτό. Αλλά να φύγουμε από εκεί, να πάμε λίγο και στο κομμάτι της υιοθεσίας. Καταλαβαίνω τον τρόπο που αναλύεται την πραγματικότητα, αλλά βάζω πολύ έντονα το κοινωνικό στοιχείο επιπρόσθετα σε αυτά που λέτε, τα σωστά. Και γι' αυτό μίλησα για εξωσωματική, μίλησα για παρένθετη. Να βάλουμε και το κομμάτι της υιοθεσίας. Αυτό στην Ελλάδα πώς βαδίζει, πώς περπατάει? Δηλαδή θέλει κάποιος, να σας πω κάτι. Ένα ζευγάρι να υιοθετήσει ένα παιδί, μπορεί? Βεβαίως μπορεί. Βεβαίως μπορεί, και είναι και πολύ γενναία πράξη να υιοθετήσει ένα παιδί το οποίο κοιμάται σε ένα σταθμό βρεφονιπιακό ή σε ένα οικοτροφείο και μέσα αναλώνει τη ζωή του. Είναι εύκολη η διαδικασία αλλά αυτή? Πιστέψτε με ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε πια τόσα πολλά παιδιά για υιοθεσία. Δηλαδή έχει λιγοστέψει ο αριθμός των παιδιών που είναι για υιοθεσία. Επειδή το έχω ψάξει από τη θέση του Αντιπεριφερειάρχη Υγείας. Δεν υπάρχουν παιδιά δηλαδή? Αυτό. Δεν υπάρχουν παιδιά, ναι. Δεν υπάρχουν παιδιά. Παλιά είχαμε πολύ μεγάλο ποσοστό παιδιά που περίμεναν να υιοθετηθούν. Έχουν γίνει ευκολότεροι οι δρόμοι της υιοθεσίας. Βεβαίως πρέπει να ξέρετε ότι οι γονείς οι οποίοι θα πάνε για υιοθεσία πρέπει να ελεγχθούν πολύ καλά και ψυχικά και βιολογικά. Διότι όλες αυτές οι συνθήκες είναι πολύ μεγάλης ευθύνης να πάρεις ένα παιδί να το μεγαλώσεις και να έχεις ένα ψυχικό πρόβλημα. Ή να έχεις προβλήματα διαχείρισης του θυμού σου, ή να έχεις κακή σχέση με τον σύντροφό σου. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε ότι το παιδί ως μεγάλωμα και ανάπτυξη ζωής, από τα πρώτα του 2 χρόνια που ταυτίζεται με την πρώτη συναισθηματική του σύνδεση και ορίμανση, και εκεί έχουμε το πληγόμενο ψυχικό τραύμα, μέχρι την ηλικία των 3 χρόνων που ουσιαστικά αρχίζει να αντιλαμβάνεται και μετά να αναπτύσσεται ταχύτητα. Και όπως έχω πει πολλές φορές και το λέω και σε εσάς που χαίρομαι που κάθε φορά με βγάζετε, κάτι λέμε περισσότερο. Το 6 με 16 είναι η περίφημη δεκαετία που το παιδί οργανώνει τη ζωή του, φτιάχνει το οργανόγραμμά του με ένα γονιό δίπλα. Και ένα γονιό ο οποίος είναι υποστηρικτικός, όχι μόνο φροντιστικός που είναι στη μικρή ηλικία, υποστηρικτικός και λειτουργικός 6 με 16, να συνεχθεί με το παιδί, γιατί το παιδί μετά δεν σε θέλει δίπλα του. Μετά τα 16-17
Το παιδί θέλει το δικό του κόσμο. Δεν θέλει να μπαίνει μέσα στα πόδια του. Σε χρησιμοποιεί περισσότερο χειριστικά για να αναπτυχθεί καλύτερα και αύριο να σε αγαπάει περισσότερο. Εφόσον γίνει αυτόνομο και μπει στη δική του ζωή. Άρα υπάρχουν αυστηρά κριτήρια. Να σας ρωτήσω, υπάρχουν και ηλικιακά κριτήρια στο κομμάτι της υιοθεσίας δηλαδή? Ναι, δηλαδή ένα παιδί σήμερα για να υιοθετηθεί πρέπει να έχει οπωσδήποτε ένα πρότυπο υγείας, σε μια θέση να είναι λειτουργικό, να είναι όσο γίνεται πιο μικρό, ακόμη και μηνών, για να μπορέσει να ενταχθεί πιο γρήγορα. Για το γονιό υπάρχουν? Για το γονιό υπάρχουν τα λεγόμενα ηλικιακά κριτήρια μέχρι τα 45-50 χρόνια, όπως είναι τα λεγόμενα κριτήρια γονιμότητας για τη γυναίκα. Δηλαδή ένας 60 ετών δεν μπορεί να υιοθετήσει ένα παιδί? Ναι, δεν μπορεί. Μπορεί να υιοθετήσει με ειδικές συνθήκες, οι οποίες, ξέρετε, εδώ νομικά και νομοτελειακά μελετώνται στο συμπλήν. Αλλά βιολογικά δεν μπορεί ένας γονιός άνω των 50 ετών να υιοθετήσει ένα παιδί και να μπορεί να αναπτύξει μια σχέση λειτουργικότητας με ένα ρόλο που η τεχνητή ακόμα παρέμβαση, το IVF, που είναι στην υπογονιμότητα, δημιουργεί μια συνθήκη ορίου. Δηλαδή και εκεί μετά τα 45-50 πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σκεπτικοί στο να κάνουμε ένα παιδί ή στο να αναπτύξουμε ένα ρόλο. Γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα πλέον και βιολογικά και ψυχολογικά, αν θέλετε, και στην έννοια της ζωής του θανάτου. Δηλαδή το παιδί μας δεν θα μας ζήσει, δεν θα μπορέσει να χορτάσει το γονιό του και να καταλάβει ότι ο γονιός του δίνει μια ανάσα λειτουργικότητας από ένα οικοτροφείο στην πορεία της ζωής. Ένα τελευταίο ερώτημα το θέτουν ακροατές για τις κοινωνικές υπηρεσίες. Δηλαδή εδώ στο κομμάτι της Κρήτης που συζητήσαμε, μου γράφει ένας φίλος πού βρίσκονται, πού είναι οι κοινωνικές υπηρεσίες? Να σας πω, για την Κρήτη δεν γνωρίζω, αλλά για την Αττική θα σας πω που ξέρω ότι πολλοί δήμοι έχουν κοινωνικές υπηρεσίες, έχουν λειτουργικές σχέσεις που χρειάζονται περισσότερη οργάνωση, και αυτό είναι και ένα σχέδιο δράσης της περιφέρειας με τον Περιφερειάρχη και εμένα, που προσπαθούμε να αναπτύξουμε το πόρτα-πόρτα, δηλαδή να μπαίνουμε σιγά-σιγά στα σπίτια των ανθρώπων, των δημοτών του κάθε δήμου, που ο Δήμος πολύ εύκολα μπορεί να επικοινωνήσει και να αναπτύξει μια σύνδεση ζωής με το δημότη του. Οι κοινωνικές υπηρεσίες έχουν τη δυναμική να απορροφήσουν. Έχουμε προβλήματα στελέχωσης, δηλαδή θέλουμε περισσότερους ανθρώπους, και ψυχολόγους και παιδαγωγούς και κοινωνικούς λειτουργούς και κοινωνιολόγους, να μπορούν να δομήσουν καλύτερα αυτές τις υπηρεσίες. Αλλά όλοι οι δήμοι έχουν μια μικρή ή μεγαλύτερη δομή κοινωνικών υπηρεσιών. Και εκεί θέλουμε περισσότερη ενίσχυση, αλλά και έναν δημότη που να είναι πιο ανοιχτός, να μιλάει, να επικοινωνεί, να πάει στο Δήμο, να πει το πρόβλημά του, να μην φοβηθεί και να κρυφτεί αν στη γειτονιά του ακούει ξύλο ή βία ή προβλήματα. Θέλουμε να συνδεθούμε, κύριε Σιαφάκα. Αυτό στην κοινωνία μας είναι μεγάλο μήνυμα. Είμαστε μια χώρα ανοιχτή, έχει φως, έχει ήλιο. Πρέπει και η αλήθεια να λέγεται. Και εμείς είμαστε η αλήθεια. Οι πρωταγωνιστές είμαστε οι ίδιοι οι πολίτες. Που όταν μιλάμε, κάτι σώζουμε, κάτι παραπάνω κάνουμε, και όσο περισσότερο μιλάμε και σωζόμαστε, τόσο καλύτερα συνδεόμαστε και στη ζωή μας. Να το πω και αυτό, είμαι αρκετά παλαιός δημοσιογράφος. Είμαστε πολλά χρόνια πια, τουλάχιστον μισό αιώνα μετά το Κωνσταλέξη. Σωστά. Για να επαναλαμβάνονται τέτοιες περιπτώσεις. Το λέτε πολύ σωστά. Και θα σας πω επ' ευκαιρία ότι ήδη ξεκινάμε και έναν δρόμο ψυχικής υγείας για την κατάθλιψη. Έχουμε επιλέξει 7 δήμους της Αττικής που θα οργανώσουμε ανοιχτές ημερίδες, γιατί ο κόσμος πρέπει να μάθει ότι η κατάθλιψη είναι νόσος η οποία θεραπεύεται και δεν πρέπει να κρύβεται, όπως είπατε πριν σωστά, πίσω από το κοινωνικό στίγμα, το φόβο και την ντροπή, και να δούμε ξεκάθαρα ότι τα προβλήματα των ανθρώπων είναι σε όλα πιθανά να πατηθούν από εμάς τους ίδιους. Εμείς οι άνθρωποι μπορούμε να δούμε τα προβλήματά μας, να μιλάμε για αυτά, να ζητάμε βοήθεια από τους ειδικούς, και όταν βλέπουμε προβλήματα στο διπλανό σπίτι, ναι, όχι να το καταγγέλουμε, γιατί ξέρετε έχει μείνει λίγο από την παλιά εποχή του Ρουφιάνου, την λεγόμενη γερμανική κατοχή. Δεν υπάρχει αυτό. Όταν βλέπεις ένα πρόβλημα, οφείλεις να το πεις. Είσαι υγιής πολίτης, είσαι πρωταγωνιστής και σοβαρός και υπεύθυνος άνθρωπος, όταν βλέπεις την παθολογία να υπάρχει και εσύ να σιωπάς ή να αποφεύγεις ή να κρύβεσαι. Φαντάζομαι ότι το ίδιο ισχύει και με τα σχολεία, γιατί και εκεί ο καθηγητής, ο δάσκαλος βλέπει, παρακολουθεί, μπορεί να ενημερώσει. Επειδή είπα τώρα για τον καθηγητή, όμως πρέπει να σας πω ότι χρειάζεται να γίνει μια σημαντική σύνδεση του γονιού με τον δάσκαλο και τον καθηγητή, και να μην είναι μια σχέση εχθρότητας που πολλές φορές δυστυχώς ο καθηγητής δεν μπορεί από μόνος του, και αντιπαλότητας, δεν μπορεί από μόνος του να ανταπεξέλθει σε αυτά τα προβλήματα. Πρέπει ο γονιός να αγαπήσει τον καθηγητή, να τον δει θετικά στη ζωή του παιδιού του, και όχι ότι
το παιδί μου το κατέκρινες, το αδίκησες ή το παιδί μου είναι άγιο. Δεν υπάρχουν αυτά. Πρέπει να δούμε τα παιδιά μας με τα προβλήματα, να μιλάμε με το σχολείο, να έχουμε σχολικό ψυχολόγο και έχει γίνει μεγάλη προσπάθεια να μπουν πολλοί πια σχολικοί ψυχολόγοι στα δικά μας σχολιά και να καταλαβαίνόμαστε ότι όσο μιλάμε και επικοινωνούμε και συνδεόμαστε και στο σπίτι μας και σαν σύντροφοι και σαν γονείς, τόσο κερδίζει η ζωή μας, η κοινωνία μας, η καθημερινή μας εξέλιξη. Σας ευχαριστώ, κύριε Ασκητή, για άλλη μια φορά. Να είστε καλά. Ο κύριος Θάνος Ασκητής ήταν κοντά μας, νευρολόγος, ψυχίατρος, πρόεδρος του Ινστιτούτου Ψυχικής και Σεξουαλικής Υγείας, αντιπεριφερειάρχης Υγείας και Περιφέρειας Αττικής.